θέλω σε ιδιαίτερα μέρη σε πάω, Δεν έχεις παράπονο. Τώρα βέβαια, επειδή σε κάθε βίντεο υπάρχει το ρίσκο του απρόσμενου και του εξωτερικού παράγοντα, όπως τώρα ο αέρας, δεν ξέρω τι θα καταφέρουμε σήμερα. Το σίγουρο είναι ότι θα κάνω μία απόπειρα και θα σου πω τα ρήματα της ημέρας. Τι ρήματα? Όχι, δεν θέλω γραμματική, Χριστίνα, όχι, έλεος, δεν θέλω, μη μου κάνεις γραμματική. Περίμενε. Δεν ολοκλήρωσα αυτό που έχω να σου πω. Σήμερα θα σου πω γύρω στα 20 ρήματα, πολύ χρήσιμα, καθημερινής χρήσης στα ελληνικά και μάλιστα τα ίδια χρησιμοποιείς και στη δική σου γλώσσα καθημερινά. Και θα τα πούμε στον αόριστο. Γιατί συνήθως έτσι τα χρησιμοποιούμε στα ελληνικά. Και πάνω κάτω και εσύ κάνεις το ίδιο στη γλώσσα σου. Οπότε, γιατί να μην τα ξέρεις. Θα σου δώσω φυσικά και παραδείγματα, ενώ θα σε πηγαίνω πάλι σε ωραία μέρη, σε ωραία τοπία, όπως πάντα, μια ηλιόλουστη μέρα. Άσε που για να βρω ηλιόλουστη μέρα για σένα μες τη βδομάδα δεν είναι πάντα εύκολο. Και ευτυχώς που στην Ελλάδα έχουμε αρκετές μέρες με ήλιο, γιατί θα ήταν πρόβλημα. Ωραία. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το ρήμα πάω. Τώρα πάω πάνω σε κάτι βράχια. Θα τα δεις σε λίγο. Συνήθως λοιπόν, το πάω που είναι ανώμαλο ρήμα, υπάρχουν αρκετά ανώμαλα ρήματα στα ελληνικά, έχει ιδιαίτερο τύπο στον αόριστο και γίνεται πήγα. Και πάρα πολύ συχνά το λέμε. Χθες πήγα σινεμά με τη φίλη μου. Ή ακόμα, πήγα στο σούπερ μάρκετ και ενώ ήθελα να πάρω 5 πράγματα, άδειασα τα ράφια. Ο συνήθως πως το έπαθα. Μήπως αναγνωρίζεις τον εαυτό σου σε αυτό? Άλλο ρήμα πολύ χρήσιμο, το ρήμα κάνω, που πολύ συχνά το λέμε έκανα. Έκανα τις ασκήσεις μου. Δεν έκανα γυμναστική σήμερα, παιδιά, ήμουνα πολύ πεσμένη, πολύ πεσμένος. Πεσμένος σημαίνει ενεργειακά. Συνεχίζουμε με το ρήμα παίρνω. Πήρα μερικά πράγματα που χρειαζόμουν γιατί ταξίδευα. Επίσης πήρα τηλέφωνο τη φίλη μου για να της πω τα νέα. Και πήρα και βίντεο, πήρα λήψεις για σένα. Μα τι ωραία χρώματα, Κοίτα τώρα, μπλε ουρανός, μπλε θάλασσα, κοίτα χρώματα. Πάμε στο επόμενο ρήμα, πολύ χρήσιμο, το ρήμα βάζω, που γίνεται έβαλα. Όπως βλέπεις μέχρι τώρα ο αόριστος γίνεται με κατάληξη α για το πρώτο πρόσωπο. Έβαλα, πήρα, έκανα. Και μάλιστα αν αυτές τις καταλήξεις τις αντικαταστήσεις με το ε και το σ, έκανες το δεύτερο πρόσωπο. Πήρες, έκανες, έβαλες. Και να πούμε ότι ο αόριστος, τον έχεις και εσύ στη γλώσσα σου, είναι ένας χρόνος κοντά στο σήμερα, στο τώρα, στον ενεστώτα, ο οποίος φυσικά είναι στιγμιαίος. Πήρα τηλέφωνο, τελείωσε. Ήταν στιγμιαίος, δεν κράτησε πολύ. Λοιπόν, είχα μείνει στο βάζω, έβαλα. Κλασική δική μου πρόταση και πες μου αν αναγνωρίζεσαι σε αυτή. Πού έβαλα τα κλειδιά μου, πού έβαλα τα γυαλιά μου, πού έβαλα τα πράγματά μου. Έβαλα το μπουφάν μου γιατί όσο να είναι έχει ακόμα κρύο. Επόμενο ρήμα. Να πούμε το ρήμα βγάζω.
που είναι όπως το βάζω, έβαλα, βγάζω, έβαλα. Σου τα λέω και έτσι μαζί, γιατί μπορείς να δημιουργήσεις κάποια μικρά κολπάκια, τεχνάσματα στο μυαλό σου, για να τα μαθαίνεις πιο εύκολα, σαν ομάδες. Έβγαλα λοιπόν ωραίες φωτογραφίες. Έβγαλα το μπουφάν μου, γιατί ζεσθενόμουν. Δεν το βλέπω, εδώ λίγο θερίζει. Παίρνει λίγο από εκεί, από το βοριά ο άνεμος. Μα βρήκα κι εγώ, σε έφερα εδώ όσο πιο εκτεθειμένα μπορούσα, μιλάμε. Απέναντι βλέπεις την Εύβοια. Ωραία, πάμε στο επόμενο ρήμα. Πολύ χρήσιμο, το ρήμα λέω. Τι σου λέω τώρα? Και αυτό, ανώμαλο. Έχουμε πολλά ανώμαλα ρήματα στα ελληνικά. Γίνεται είπα. Του είπα να μην ανησυχεί ή της είπα να μην ανησυχεί. Είπα στην Ελένη όλη την αλήθεια. Χρήσιμο. Και το λέμε, μιλάμε καθημερινά. Πάμε στο επόμενο. Και αυτό θα σου έλεγα μαζί πακετάκι. Με το λέω, το βλέπω. Είδα. Λέω, είπα, βλέπω, είδα. Είδα μία ωραία ταινία εχθές. Πραγματικά, θα σου πω να τη δεις κι εσύ. Είδα ότι είχε απεργία σήμερα κάτω στο κέντρο και έτσι δεν κατέβηκα για τα ψώνια μου. Πάμε στο επόμενο. Φεύγω. Έφυγα. Έφυγα νωρίς γιατί είχε πολλή κίνηση στους δρόμους. Έφυγα από τη δουλειά γιατί άρχισα να συγχύζομαι με τους συναδέλφους μου. Τι ωραία. Επόμενο ρήμα. Ανοίγω, άνοιξα. Άνοιξα το παράθυρο για να αεριστεί το δωμάτιο. Το άνοιξα, το χρησιμοποιούμε και για μηχανήματα στα ελληνικά, όπως και το κλείνω. Άνοιξα την τηλεόραση για να δω ειδήσεις. Καλά. Άσε καλύτερα, μην το κάνεις ποτέ. Κατάθλιψη θα πάθεις. Καλύτερα να μην βλέπεις ειδήσεις. Άλλωστε θα σου πούν αυτά που θέλουν. Αυτά που θέλουν εκείνοι. Αυτοί που τους πληρώνουν. Σταματάω, δεν το συνεχίζω. Το ίδιο και με το κλείνω. Έκλεισα. Έκλεισα την πόρτα. Έκλεισα το παράθυρο. Έκλεισα τον υπολογιστή μου. Ή έκλεισα την τηλεόραση. Και ησύχασαν τα αυτιά μου και τα μάτια μου. Επόμενα δύο ρήματα, και δεν τα μετράω καν, δεν ξέρω που βρισκόμαστε, αλλά θα το δεις στο βίντεο ωραία αριθμημένο. Πάμε στο φτιάχνω. Φτιάχνω, έφτιαξα. Έφτιαξα ένα ωραίο σάντουιτς για να έχω κάτι να τρώω όλη μέρα που θα ήμουν στη δουλειά. Έφτιαξα τα πράγματά μου και ετοιμάστηκα για το ταξίδι μου. Πάμε σε κάποιο άλλο επίσης ανώμαλο ρηματάκι. Το ξέρεις, το χρησιμοποιείς, τρώω. Έφαγα. Σήμερα έφαγα μόνο μία σαλάτα. Έφαγα ένα γερό πρωινό πριν φύγω για τη δουλειά μου. Και αυτό ανώμαλο. Το ίδιο και το πίνω, Το πρωί πιάνα καφέ, γιατί πραγματικά νίσταζα πολύ και ήθελα να ξυπνήσω. Ήπια 1-2 ποτάκια χθες το βράδυ με τους φίλους μου και ζαλίστηκα λίγο. Άλλο ρηματάκι που λέμε πολύ συχνά στον αόριστο στα ελληνικά. Ξεχνώ, ξέχασα. Ξέχασα τα κλειδιά μου. Να πάρει, ξέχασα το πορτοφόλι μου. Μη μου πεις ότι δεν σου συμβαίνει και σένα φεύγοντας από το σπίτι να ξεχάσεις κάποια πράγματα. Και πώς το λες και εσύ στον αόριστο το λες στη δική σου γλώσσα. Το ίδιο και στα ελληνικά. Ξέχασα. Μαθαίνω. Έμαθα. Έμαθα ότι ο Γιώργος φεύγει στο εξωτερικό. Ναι, το έμαθα. Άσε. Δεν είναι και πολύ καλά αυτά τα νέα.
πάμε στο ρήμα φέρνω. Έφερα. Έφερα μία πιο χοντρή ζακέτα μαζί μου, επειδή μπορεί να έκανε λίγο κρύο, μπορεί να έκανε λίγο ψύχρα. Έφερα κάτι να φάμε. Θέλεις? Βρίσκω. Βρήκα. Παιδιά, βρήκα ένα καταπληκτικό εστιατόριο στο κέντρο της Αθήνας. Πρέπει να πάμε οπωσδήποτε. Επιτέλους, τα βρήκα, τα κλειδιά μου που είχα χάσει. Άλλα 2 τελευταία για σήμερα. Μπαίνω και βγαίνω. Μπήκα, βγήκα. Μπήκα στο σπίτι και τι να δω. Ανοιχτά τα παράθυρα. Ξεκλείδωτη η πόρτα. Καλά το μαλλί μου, παιδιά, σήμερα πολύ φοβερό. Εδώ που αποφάσισα να έρθω, μιλάμε τρομερό. Ό,τι και να του κάνω δεν έχει τόσο νόημα. Όταν έρθεις στην Ελλάδα, δεν χρειάζεται να πάρεις μους για τα μαλλιά και τζέλ. Άσε τον άνεμο να σου κάνει μια καινούρια και μοντέρνα κόμωση. Όπως η δική μου. Κοίτα τι ωραίο κούρεμα, ό,τι να είναι. Ή απλά φόρα καπέλο. Γιατί ό,τι και να βάλεις, μα και την πιο ισχυρή λακ να βάλεις στα μαλλιά σου, ιδίως αν έρθεις κοντά σε θάλασσα ή σε νησιά, ξέχασέ το. Μη χτενίζεσαι ποτέ, δεν θα το χρειαστείς καθόλου. Πού είχα μείνει? Στο μπήκα. Το μπαίνω, μπήκα, το λέμε και μεταφορικά, μπήκα στο πανεπιστήμιο. Δηλαδή πέρασα τις εξετάσεις και με πήραν, μπήκα στο πανεπιστήμιο. Και το βγαίνω, βγήκα. Βγήκα εχθές με τις φίλες μου και περάσαμε πολύ ωραία. Βγήκα το πρωί να πάρω ψωμί, τυρόπιτα και έναν καφέ. Σου λέω λοιπόν πάλι το μικρό τέχνασμα για να μπορείς να το χρησιμοποιείς πιο εύκολα και να μπορείς να κάνεις και ερωτήσεις στον αόριστο, όπως ας πούμε, είδες αυτή την ταινία? Αν όλα αυτά τα ρήματα που είπαμε στον αόριστο, το α το αντικαταστήσεις με σίγμα, είδες, μπήκες, πήρες, έκανες το δεύτερο ενικό. Και αν βγάλεις το σίγμα, έκανες το τρίτο ενικό. Αμέσως ξέρεις να κλείνεις όλα αυτά τα ρήματα σε όλο τον ενικό που συνήθως στην Ελλάδα μιλάμε στον ενικό. Άρα μπορείς να κάνεις και ερωτήσεις. Είδες την ταινία? Έφαγες σήμερα? Τι έφαγες σήμερα? Έφαγα ένα ωραίο παστίτσιο. Πού τέτοια τύχη? Ούτε καν. Ωραία, λοιπόν, αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σου φάνηκε χρήσιμο αυτό το βίντεο. Πες μου στα σχόλια, γιατί ξέρω ότι είναι κάτι καινούριο που σου έκανα με τα ρήματα, και πες μου αν σε βόλεψε ο τρόπος που κάναμε σήμερα γραμματική, χωρίς πολύ να συζητάμε για τη γραμματική, αλλά πιο πολύ εφαρμόζοντάς την μέσα σε παραδείγματα. Θα σε δω την επόμενη φορά. Ίδια ώρα, ίδια μέρα. Να σε καλά.